ξέχαστη δόση δεν έχει καμιά διαφορά από την πρώτη δόση. Αφορά δηλαδή την πρώτη παραλλαγή του κορονοϊού, δεν έχει καμία σχέση. Αν επικαιροποιηθεί, να κάνω εγώ τώρα το αντίθετο ερώτημα, κύριε Σωτηριάδη και Νίκο Μητροπουλάκη. Αν επικαιροποιηθεί το εμβόλιο, γιατί ακούω και διαβάζω ότι γίνονται και σκέψεις, δεν ξέρω πόσο προχωρημένες είναι, να υπάρξει και ένα πολυεμβόλιο. Δηλαδή εμβόλιο που θα είναι για την γρήπη, για τον κορονοϊό, για όλα. Θα κάνει δηλαδή ένα εμβόλιο και θα τα. Θα σκοτώνει όλα. Θα τα αντιμετωπίζει όλα. Ναι, βεβαίως το ερώτημα είναι λογικό. Ωραία. Θα πρέπει να αναρωτηθούμε, κύριε Καψαμπέλη, εάν αυτό το καινούριο και πάλι πολυαφημιζόμενο εμβόλιο, όπως έγινε και με τα προηγούμενα εδώ και 2 χρόνια, εδώ και 1,5 χρόνο, θα έχει κάποια διαφορετική, για να το πω, καλύτερη αποτελεσματικότητα και ασφάλεια από αυτά που έχουμε δει μέχρι σήμερα. Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Συστήνουν στον κόσμο, γιατί δεν το λένε πια υποχρεωτικά, συστήνουν στον κόσμο να κάνει ένα εμβόλιο, το ίδιο εμβόλιο για έναν ιό ο οποίος έχει παραλλαχθεί, το καταλαβαίνω σωστά? Ασφαλώς, πολύ σωστά το λέτε, κύριε Φωτόπουλε. Έτσι. Αγαπημένο μου συνάδελφε Νίκο, μισό δευτερόλεπτο. Αν ξεφύγουμε στα λόγια της γελοιότητας, γιατί εγώ πολυεμβόλιο ξέρω μόνο τα πολυεργαλεία που πουλάει τον τζάμπο, και πηγαίνουμε στα όρια της επικινδυνότητας, πρέπει να ξέρουμε πώς θα προσθέσουμε. Δεν κάνουμε χαρακτηρισμούς τώρα, λέμε τι γίνεται. Κίνδυνο δεν είναι. Ένα λεπτό, Αντρέα. Ένα λεπτάκι. Λέει ο Στέλιος ο Φωτόπουλος. Ναι. Μιλάμε για ένα εμβόλιο το οποίο είναι ίδιο σαν το πρώτο εμβόλιο. Και λέει ο Στέλιος. Ναι. Και τι θέλει να κάνει. Για το εμβόλιο του πρώτου στελέχους. Εγώ ρώτησα και ξαναξέρω την ερώτηση. Αν επικαιροποιηθεί το εμβόλιο. Αν επικαιροποιηθεί είναι κάτι άλλο. Επειδή όμως σήμερα δεν έχει επικοινοποιηθεί. Άρα αυτό που στείλουν σήμερα είναι το πρώτο εμβόλιο. Αυτό λοιπόν δεν λέγεται επικίνδυνο. Πώς λέγεται? Μάλιστα, ρώτησε. Μία λέξη και είπε μία λέξη θανάσιμο. Δεν το ξέρουμε αν είναι επικίνδυνο. Άρα ερώτηση κάνουμε. Όχι. Δεν το ξέρουμε. Επικίνδυνο ως προς δεν είμαστε γιατροί. Άρα ερώτηση. Δεν θα βγάλει συμπέρασμα. Λέω. Άσε με να ολοκληρώσω όμως για να βγάλεις και εσύ συμπέρασμα. Λέω ότι είναι επικίνδυνο ως προς τη γελιότητά του. Μάλιστα. Όχι επικίνδυνο ως προς τον πυρήνα της λέξης. Μάλιστα. Αν δεν με αφήσει, πώς θα τα καταλάβεις. Αν το πει το γιατρό. Λέω λοιπόν όμως ότι ο γιατρός είπε και μια λέξη ότι αυτά που κάνει η κυβέρνηση είναι έγκλημα. Και το έγκλημα τουλάχιστον έχει ηθικό αυτούργο. Και αυτός ο ηθικός αυτούργος λέγεται πρωθυπουργός. Δεν λέγεται κάτι αόριστο, δεν είναι εξωγήινος. Γιατρέ. Ναι, θα έλεγα ότι τουλάχιστον μπορούμε να πούμε με κάθε βεβαιότητα ότι δεν υποστηρίζεται από κανένα επιστημονικό δεδομένο η προώθηση αυτής της τέταρτης δόσης. Από εκεί πέρα, το τι θα γίνει, αν θα μπορέσουν σε χρόνο ρεκόρ πάλι να φτιάξουν συνδυασμένα εμβόλια ή πολυεμβόλια και να τα παρουσιάσουν, θα πρέπει να δούμε τα στοιχεία, θα πρέπει να δούμε τα δεδομένα και εν πάση περιπτώσει θα πρέπει να έχουμε κάτι καλύτερο από αυτό που είχαμε αυτά τα 2 χρόνια. Γιατί είδαμε και την αύξηση της θνησιμότητας στο γενικό πληθυσμό, η οποία πορεύτηκε παράλληλα με την εμβολιαστική καμπάνια, η οποία καταγράφηκε από τα ίδια τα δεδομένα, τα επίσημα του κράτους, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο. Θα έλεγα ότι όμως αξίζει να πούμε, να δώσουμε ένα αισιόδοξο μήνυμα στον κόσμο, ότι θεωρώ ότι αυτό το ψεύτικο αφήγημα που κράτησε αυτά τα 2 χρόνια, σιγά σιγά καταραίει. Και καταραίει από την ίδια την πραγματικότητα της ζωής που, όπως είπατε κι εσείς, βλέπει ο καθένας στην οικογένειά του, στον συγγενικό του και στον φιλικό του περίγυρο. Υπήρξαν, όπως γνωρίζουμε, πολλές καμπάνιες, τόσο για τα προηγούμενα μέτρα που πάρθηκαν, για τις μάσκες, για τους εγκλεισμούς, για τα λεγόμενα safe pass, φτάσαμε στο εμβόλιο. Και όλα αυτά βλέπουμε σιγά σιγά να καταραίουν και να μην αποδίδουν ένα όφελος στην κοινωνία. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι είναι καιρός σιγά σιγά όλοι να αναδείξουμε αυτή την αποτυχία αυτού του ψεύτικου αφηγήματος και να ανασηκώσουμε τα μανίκια μας και να φτιάξουμε κάτι καλύτερο για το μέλλον. Ένα τελευταίο ερώτημα από τον Νίκο Πετρουλάκη. Ναι, απλώς θέλω να πω, Ανδρέα, ότι αυτοί είναι οι καλοί να κάνουν και πολυεμβόλιο για να ξεχάσουμε και το σεξ για να έρθουν οι αλλοδαποί να κάνουν παιδιά όπως είναι και ο Πρωθυπουργός. Αφού είμαι το εδώ να κάνω τόσο. Να κάνεις εγώ ένα ερώτημα. Ελάτε κύριε Παρακαλώ για να κλείσουμε τη συζήτηση. Είναι ένα ερώτημα το οποίο ήθελα να έχει απαντηθεί, αλλά εγώ θέλω να το κάνω. Η διαχείριση λοιπόν της κρίσης και της πανδημίας, κατά την άποψή σας,
κατά τη δική μου άποψη από οικονομικής πλευράς ήταν λανθασμένη, έτσι. Δηλαδή, το μοντέλο που χειριστήκαμε των σκληρών lockdown, αν το καταλαβαίνω σωστά, λέτε ότι ήταν λάθος. Νομίζω ότι αυτό είπα και προηγουμένως, ότι τεκμηριώνεται από το τελικό αποτέλεσμα και από αυτό που βιώνει ο κάθε ένας σήμερα στην οικογένειά του, έχοντας κάνει 1, 2, 3 και 4 εμβόλια και παρόλα αυτά να έχει νοσήσει 1 και 2 και 3 φορές, παρόλα αυτά να έχει δει ανθρώπους να καταλήγουν με σοβαρή νόση στα νοσοκομεία εμβολιασμένοι, να καταλήγουν στις μονάδες εντατικής θεραπείας εμβολιασμένοι, να βλέπουμε όλα αυτά τα περιστατικά να αυξάνονται και κανένα μέτρο από όλα αυτά που πάρθηκαν για τα 4 χρόνια να έχει ένα αποτέλεσμα. Θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και διπλά μάλιστα, γιατί απόψε μας κάνατε τη χαρά και την τιμή να έρθετε εδώ στο στούντιο του Ανατρεπτικού Δελτίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να επανέλθουμε με τον καθηγητή τον κύριο Γρίβα για να δούμε τις διεθνοπολιτικές εξελίξεις που αφορούν και τη χώρα μας.